Γεια σας και καλώς ορίσατε και πάλι στο κανάλι μου. Σήμερα θα σας δείξω πώς να κάνετε το δικό σας σήμα μέσα στο σκοτάδι. Θα χρειαστείτε ένα κουτί από πατατάκια Pringles μαζί με το καπάκι, έναν μαύρο μαρκαδόρο και ψαλίδι. Όπως και φακό ή τον φακό του κινητού σας, ό,τι φακό έχετε μας κάνει. Λοιπόν, το πρώτο πράγμα είναι να κόψετε μία τρύπα για να χωράει μέσα το κινητό σας, αν χρησιμοποιήσετε κινητό. Αν όμως χρησιμοποιήσετε το φακό σας, βάλτε το μέσα εδώ. Μετά, το δεύτερο σημείο είναι με μαύρο μαρκαδόρο να κάνετε το δικό σας σύμβολο. Όταν το κάνετε από τη μία πλευρά, κάντε το και από την άλλη για να γίνει πιο μαύρο. Αν όμως θέλετε να γράψετε μια λέξη, γράψτε την κανονικά και περάστε την πάλι από πίσω. Και τώρα ήρθε η ώρα της μαγείας. Τοποθετήστε το καπάκι, όπως το βάζετε συνήθως, και ετοιμάστε το φακό σας. Και έτοιμο. Αυτό ήταν το βίντεο μου. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε κάντε like και εγγραφή στο κανάλι μου για περισσότερα βίντεο σαν και αυτό. Γεια σας!